Γεια σας, Adriano Bingo εδώ και σήμερα έχουμε το Anubis Box νούμερο 3 για εμάς. Για το Anubis Box νομίζω είναι το 8. Από ό,τι βλέπετε είναι ήδη ανοιγμένο γιατί το βίντεο έχει ξαναγυριστεί αυτή τη δεύτερη φορά και επειδή υπήρχε ένα πρόβλημα με το μικρόφωνο, το ξαναγυρίζω. Λοιπόν, Anubis Box 3 για εμάς, αυτό είναι το γνωστό, είναι το φυλάδιο το οποίο δείχνει το τι θα δούμε μέσα στο κουτί. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, αυτή τη φορά έχει καπέλο το οποίο είναι Game of Thrones, έχει μέσα καρτελάκι το οποίο δείχνει μέσα ότι είναι HBO, Game of Thrones και τέτοια. Πάρα πολύ ωραίο και πίσω γράφει εδώ Game of Thrones. Πάρα πολύ ωραίο καπελάκι. Αν και το καλοκαίρι φεύγει, αλλά εντάξει, εμείς εδώ φοράμε μέχρι Οκτώβριο, Νοέμβριο. Είμαστε και κάποιοι που φοράμε σχεδόν συνέχεια, ακόμα και στα live stream. Κάποιοι φοράνε καπέλο. Λοιπόν, αυτό είναι το καπελάκι και τώρα πάμε στο καλύτερο, η οποία είναι η μπλουζάρα και είναι A Walking Dead. Όσοι βλέπετε Walking Dead ξέρετε πως αυτός είναι ο Daryl. Όχι ο Rick δεν είναι, όχι ρε. Το νούμεράκι είναι large, ότι επιλογή δηλώσεις παίρνεις. Φανταστική μπλούζα, ψηφιακή εκτύπωση, τρομερή. Την έχω βάλει ήδη και τη βλέπετε και πλημμένη. Πάμε στα βιβλία, λοιπόν. Πάμε στους μάγκες, ξεκινάμε. Ο Βασιλιάς Αμάνος, πρώτος τόμος. Στην Ελλάδα προβλήθηκε στην τηλεόραση με τον τίτλο Πρίγκιπας Αμάνος. Όσοι ασχολείστε, πάντα μας δίνει το πρώτο τόμο το Anubis, ώστε να το διαβάσετε και να πάτε να πάρετε και το επόμενο εσείς. Πέμπτη χιλιάδα. Σάσενακ ή ξένοι, το εκδοτικό φαινόμενο που ενέπνευσε την τηλεοπτική υπερπαραγωγή. Με σύζυγο στον έναν αιώνα και εραστή στον άλλον. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραίο. Το εκδοτικό φαινόμενο που ενέπνευσε την τηλεοπτική υπερπαραγωγή Outlander μεταφράστηκε σε περισσότερες από 10 γλώσσες και κατέκτησε τις σημαντικότερες λίστες best-sellers παγκοσμίως. Τι λες, ρε. Δεν δίνει ότι και ότι το Anubis ξέρει τι δίνει. Λοιπόν, αυτό ίσως να το ξέρουν. Αυτό ίσως να το ξέρουν αρκετοί. Είναι το έπος που σφράγισε την επιστημονική φαντασία. Frank Herbert. Το έχω διαβάσει. Είναι πάρα πολύ ωραίος όσους τους ενδιαφέρουν τέτοια στυλ με τέρατα και διάφορα φανταστικά πράγματα. Συνδυάζοντας την κατεβιστική δράση και το μυστικισμό, το οικολογικό όραμα και τις ίντριγκες της πολιτικής, το πολυβραβευμένο έργο του Frank Herbert παραμένει πάντα επίκαιρο και δίκαια έχει χαρακτηριστεί το μεγαλύτερο έπος επιστημονικής φαντασίας. Συγκλονιστικό, απόλυτα πιστικό, απλά μεγαλοφιλιές. Και από ό,τι βλέπετε είναι και λίγο βαρύ, είναι λίγο μεγάλο. Πάμε στα ωραία. The Batman! Με Joker εδώ, χαμούλης. Αυτά πάντα διαβάζετε. Τελική σύγκρουση λέει. Είναι τεύχος 2 από 2, έχουμε διαβάσει το ένα στο προηγούμενο, Anubis. Είναι η συνέχεια που σκοτώνει ο Joker το όχι, ούτε καν, δεν είναι spoil. Συνεχίζουμε. Βιβλίο 8. Σκοτεινός υπότης, σε ακούσα φιλή. Έχει έξω την Wonder Woman ως εξώφυλλο και σίγουρα έχει μέσα Batman. Batman, Joker, πού είναι ο Batman, μόνο ο Joker. Έχει και Batman, μόλις το είδα. Superman, δεν μας αρέσει ο Superman. Θέλουμε μόνο Batman. Ο γιος του Superman, άρα καταλαβαίνω ότι ο Superman έχει και γιο, ο οποίος αυτός είναι. Δείχνει και την παιδική. Όχι, ο Superman είναι αυτός τώρα μικρός. Πάρτε ένα spoiler. Αυτά πάντα διαβάζω, είναι μικρά και διαβάζονται πολύ γρήγορα, οπότε διαβάζεις όλα μέσα σε μια μέρα. Asimovs, η οβελίσκη του Ντένον. Τεύχος 8 Οκτώβριος του 2009. Ωραία, τα Asimovs έχει μια συνηθισμένη μέρα λέει με τον Jason. Είναι πάρα πολύ ωραία τα Asimovs, αν σας αρέσουν τέτοια στυλ, σίγουρα θα το λατρέψετε. Επόμενο!
μεγάλο. American Vampire. Ο Λουτρό Έβατος. Ένα πρωτότυπο και ενδιαφέρον έργο σε μια εποχή που ασφικτιά από ιστορίες με βαμπύρ. Βρικόλακες μιας νέας εποχής. Τι λέει, για. Δυνατό φαίνεται. Μεγαλούτσικο είναι. Βαρύ. Πάρτε μια ματιά. Αν και, ναι, δεν το λέμε. Συνιστάται, λέει, για αναγνώστες άνω των 16 ετών. Οπότε όσοι είστε κάτω από 16 μην τολμήσετε να το πάρετε και το διαβάσετε. Δεν κάνει για εσάς. Και το έλεγε πίσω με μικρά γράμματα. Ωραίο εξώφυλλο. Ο απόλυτος υπερήρωας μιας νέας εποχής. Πιστεύετε ότι ξέρετε την ιστορία του? Σίγουρα δεν ξέρετε την ιστορία του. Απειλή από το παρελθόν, λέει. Π.χ. τώρα αυτό που φαίνεται απίστευτο, μόνο και μόνο που το είδα λίγο, καταλαβαίνεις ότι αν δεν ήταν το Anubis, αυτά εδώ δεν θα τα διάβαζα, ρε φίλο. Οπότε, πάρτε και εσείς ένα Anubis box γιατί αξίζει. Death, αυτό, θάνατος. Το τίμημα της ζωής. Ναι, ούτε ξέρω τι είναι αυτό. Η κοπέλα που πρωταγωνιστεί, λέει, στο βιβλίο αυτό δεν πήρε το ζώρικο όνομα θάνατος εξαιτίας του μαύρου τζιν ή του έντονου μακιγιάζ της. Είναι στα αλήθεια, λέει, ο θάνατος, ο θεριστής των ψυχών. Μάλιστα. Δεν φαίνεται και πολύ ζώρικο από ό,τι είδα. Αλλά θα το διαβάσω και σίγουρα θα σας ενημερώσω στο επόμενο Anubis Box. Το οποίο τι λέει, οι απαιτητικοί αναγνώστες το ξέρουν αυτό, λέει, από το 1989. Σύντομα η ηρωίδα απέκτησε ζωή, λέει, και πέρα από το Sandman και πλέον θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους χαρακτήρες της σύγχρονης ένατης τέχνης. Εγώ δεν την ξέρω, είναι αλήθεια. Αν την ξέρετε εσείς, γράψτε κάτω στα σχόλια και ενημερώστε με, γιατί δεν την γνωρίζω. Τη μία άλλη. Ναι, τη μία άλλη. Από τον θάνατο πάμε στην Ατάλαντη. Όχι, Αταλάντη λέει, όχι Ατάλαντη. Αταλάντη, η γέννηση ενός μύθου. Μόνο και μόνο που το βλέπεις, φαίνεται, επειδή το έχω δει από μέσα, θυμίζει λίγο Asterix Obelix. Όσοι διάβαζαν παλιά Asterix Obelix, έχει... Νιώθεις ότι διαβάζεις Asterix Obelix, τα σχημικά, όλα. Βλέπω εδώ είναι λίγο στα αρχαία χρόνια. Και να μου πεις, Αταλάντη, πού θα ήταν. Σκούρα τα πράγματα. Μα το Δία τι βρήκε, κανείς δεν βρήκε ποτέ ζωντανός από εκεί μέσα. Πού πάει άραγε. Να μάθουμε διαβάζοντάς το. Από ό,τι βλέπετε αρκετά είναι. Λοιπόν, και τελευταίο και καλύτερο απ' όλα, να φύγει το κουτί, να μας αδειάσει τη γωνιά. Αυτό εδώ είναι το γνωστό περιοδικό DC Universe, το οποίο έχει πάντα μέσα μία ιστορία του Batman και μία του Superman, η οποία είναι σε κάθε DC Universe περιοδικάκι, είναι η συνέχεια την προηγούμενη ιστορία. Είναι 12 επεισόδια, οπότε μέσα στον χρόνο παίρνεις μια ολόκληρη ιστορία. 5,90 κοστίζει, Μάιος το 2006, μηνιαίο περιοδικό για τους φίλους των κλασικών comics. Tomb Raider, Legend, Tomb Raider 3 στο PC. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει ιστορίες για Joker, Arrow, έχει ερωτήσεις που είχαν κάνει τα παιδιά τότε πριν χρόνια, πριν 11, το 2006, ναι, πριν 11 χρόνια. Μία Αμαζόνα στο Celluloid. Πού είναι αυτό το Celluloid, ενημερώστε μας. Κάτσε να δω, σίγουρα δεν έχει. Να λέει, απλοί άνθρωποι στο πλέον, Φρόι περίεργο. Σούπερμαν, ο Ρόμπιν, ο ατρόμητος βοηθός του σκοτεινού υπότι. Ολόκληρο άρθρο για τον Ρόμπιν. Ωραία, εδώ είναι το story του Superman. Και ποιο μετά είναι του Batman. Και ποιο μετά είναι του Batman, ναι. Η αλήθεια είναι ότι μου αρέσουν πάρα πολύ τα story που έχει μέσα με Batman και Superman. Πολύ δυνατά. Πώς θα τα διαβάσαμε τότε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 το καπέλο, 14 η μπλούζα. Όλα αυτά σε ένα κουτί του Anubis Box. Λοιπόν, όσοι θέλετε Anubis Box, μπαίνετε στο anubisbox.gr
Βλέπετε τις τιμές και αν θέλετε να κάνετε συνδρομή για 3 μήνες ή 6. Μπορείτε να πάρετε και για 1 μήνα από ό,τι ξέρω. Μπορείτε να μπαίνετε να βλέπετε ποιο θα είναι το επόμενο κουτί, ώστε αν σας αρέσει κάτι να το πάρετε. Αν σας αρέσει μπορείτε να περιμένετε το επόμενο Anubis Box. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, γράψτε ένα σχόλιο, πείτε μας τη γνώμη σας αν έχετε διαβάσει κάποιο από όλα αυτά. Αν προτείνετε κάποιο δικό σας βιβλίο το οποίο δεν ήταν εδώ μέσα φυσικά. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γεια σας!